Το Otaku Store μου στείλε μερικά πραγματάκια, οπότε ελάτε να τα δούμε μαζί. Το κουτί που μου στείλαν είναι τεράστιο, οπότε ανυπομονώ να δω τι έχει μέσα. Τώρα εξηγείται, είναι μια τεράστια Kuromi. Είναι πραγματικά υπέροχη και χαίρομαι που θα την έχω τώρα στη συλλογή μου. Μετά μέσα στην κούτα βρήκα αυτό και δεν ήξερα τι ήτανε, μέχρι που είδα ότι ήταν ακόμα ένα κουτί. Η αλήθεια είναι ότι με αυτό το packaging νιώθω ότι ανοίγω δώρο Χριστουγέννων. Είναι και κόκκινο. Τι να πω, ήρθε ο Βασίλης νωρίς φέτος. Στην αρχή νόμιζα ήταν πανό, αλλά μετά είδα ότι είναι στυλ κιμονό. Τώρα είμαι ολοκληρωμένη. Αμέσως μετά έχουμε ένα Funko Pop από Sonic. Και εδώ δεν ήξερα τι ήτανε, μέχρι που το άνοιξα και είδα ότι ήταν ένας θερμός Kuromi. Είναι πάρα πολύ καλή ποιότητα. Και το τελευταίο item για σήμερα είναι αυτό εδώ πέρα, το blind box. Είναι η σοκολατένια τους edition. Πραγματικά μακάρι να κερδίσω την Kuromi, το Batsumaru, ακόμα και Hello Kitty, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ας ευχηθούμε ότι θα είναι ένα από αυτά τα τρία. Δεν κατάφερα να το ανοίξω με την πρώτη. Παιδιά, είναι ο Batsumaru. Δεν ήταν η πρώτη μου επιλογή, αλλά δεν μας χαλάει. Fun fact, για όσους δεν το ξέρουν, η Kuromi είχε ένα crush εκείνο, ναι. Η φιγουρίτσα είναι τόσο χαριτωμένη. Είναι κυριολεκτικά για φάγωμα. Anyways, ευχαριστώ πάρα πολύ Otaku Store για όλα τα καλούδια.